Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα μας φιλοξενεί στο ιατρείο του ο κύριος Μακρύς Χάρης, χειρουργός ορθοπαιδικός με ειδίκευση στις αθλητικές κακώσεις. Θα μιλήσουμε για το τι πραγματικά πρέπει να κάνουμε στις κακώσεις και παθήσεις του γόνατος. Κύριε Μακρύ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Στα 20 χρόνια της ειδικότητάς μου, ακούω πολλές αντιλήψεις από τους ασθενείς σχετικά με τις παθήσεις και τις κακώσεις του γόνατος, που τείνουν να γίνουν παγιωμένες απόψεις, οι οποίες πολλές φορές είναι λαθεμένες. Ξεκινούν από συζητήσεις με φίλους τους, από λάθος πληροφόρηση ίσως από κάποιους συναδέλφους που δεν είναι της ίδιας ειδικότητας, από λαθεμένες αναζητήσεις στο διαδίκτυο, και θα ήθελα να κάνουμε μερικές διευκρινήσεις σχετικά με αυτές τις παθήσεις. Εξηγήστε μας τι σημαίνει αν έχω μηνίσκο. Ο μηνίσκος είναι ένα από τα βασικά συστατικά λειτουργίας του γόνατος. Το να λέει κανείς έχω μηνίσκο είναι σαν να λέει έχω καρδιά, έχω νεφρό. Το θέμα είναι αν αυτός ο μηνίσκος έχει υποστεί κάποια βλάβη. Οι βλάβες στην περιοχή των μηνίσκων του γόνατος τις περισσότερες φορές πρέπει να αντιμετωπίζονται χειρουργικά, αρθροσκοπικά. Εξαίρεση αποτελούν κάποιες μεγάλες ηλικίες όπου το γόνατο έχει υποστεί ανεπανόρθωτες ζημιές, έχει δηλαδή μια βαριά αρθρίτιδα, οπότε η επιπρόσθετη βλάβη των μηνίσκων δεν αποτελεί μεγάλο πρόβλημα. Για όλες τις άλλες ηλικίες, μία βλάβη των μηνίσκων πρέπει να επιδιορθώνεται για να μην αφήνει προβλήματα, καθώς περνούν τα χρόνια, να μην δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα στην άρθρωση του γόνατος. Είτε αφορά εκφυλιστικές ρήξεις, είτε αφορά ρήξεις τραυματικές, θα πρέπει να αντιμετωπίζονται αρθροσκοπικά και δεν θα πρέπει να αφήνονται για το απότερο μέλλον, διότι δημιουργούν μεγαλύτερες ζημιές. Έχω σπασμένο μηνίσκο και ζημιά στους χόνδρους και δεν με ενοχλεί συνέχεια και έτσι το αφήνω. Κατά πόσο σωστό είναι? Έχω ζημιά στους μηνίσκους και ταυτόχρονα ζημιά στους χόνδρους σημαίνει ότι έχουμε βλάβες σε δύο από τα πιο σημαντικά δομικά στοιχεία του γόνατος. Οι πιθανότητες να έχουμε μεγαλύτερες ζημιές στο μέλλον είναι διπλάσιες. Η βλάβη των μηνίσκων και η βλάβη των αρθρικών χόνδρων μας φέρνει πιο κοντά στην αρθρίτιδα, εάν δεν αντιμετωπίσουμε από την αρχή το πρόβλημα. Έχω χονδροπάθεια, αλλά παίρνω συμπληρώματα. Είναι αρκετό? Εν μέρει είναι σωστό. Μικρές βλάβες στους αρθρικούς χόνδρους έχει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, κάθε ηλικίας. Οι μικρές αυτές βλάβες μπορούν να αντιμετωπίζονται με κάποια συμπληρώματα. Όταν όμως αυτές οι βλάβες είναι μεγαλύτερες, τα συμπληρώματα όχι μόνο δεν αρκούν, αλλά καλύπτουν το πρόβλημα. Είναι σαν να λέμε ότι έχουμε σε ένα έπιπλο μια μικρή γρατζουνιά. Μια μικρή γρατζουνιά μπορούμε να την καλύψουμε γυαλίζοντάς το. Αν έχουμε μια πολύ βαθιά χαραγματιά σε ένα έπιπλο, δεν μπορούμε να την καλύψουμε. Πρέπει πρώτα να την επισκευάσουμε και μετά να του κάνουμε το γυάλισμα. Το ίδιο ισχύει και με τα συμπληρώματα. Βοηθάνε στην κάλυψη μικρών βλαβών του αρθρικού χόνδρου, αλλά όταν αυτές οι βλάβες είναι μεγαλύτερες, δεν καλύπτουν το πρόβλημα. Θα το βρούμε μπροστά μας πολύ μεγαλύτερο στο μέλλον. Πόσο σημαντική είναι η φυσικοθεραπεία και η ενδυνάμωση αν έχω σπασμένο μηνίσκο? Είναι μια άποψη και μια ερώτηση ταυτόχρονα που την ακούω πολύ συχνά. Εγώ έχω μηνίσκο, γιατρέ, αλλά θα κάνω φυσικοθεραπεία και αφού κάνω φυσικοθεραπεία δεν με ενοχλεί και θα το αφήσω. Η μυϊκή ενδυνάμωση και η αποκατάσταση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πάρα πολύ σημαντική. Μεταθέτει όμως το πρόβλημα γιατί δεν επιδρά σε αυτή καθ' αυτή τη ρήξη, τη βλάβη του μηνίσκου. Ο σωστός δρόμος είναι να επισκευάσουμε αυτή τη βλάβη και από εκεί και πέρα να μπούμε σε μια διαδικασία φυσικοθεραπείας, μυϊκής ενδυνάμωσης, αποκατάστασης γενικότερα, ώστε να προλάβουμε και τυχόν άλλες κακώσεις στο μέλλον. Μου έχουν πει ότι ο μηνίσκος ξαναγίνεται. Κατά πόσο ισχύει κάτι τέτοιο? Ο μηνίσκος δεν ξαναγίνεται. Ας δούμε μερικές περιπτώσεις. Όταν έχουμε ένα σπασμένο μηνίσκο σε ένα νέο άνθρωπο και η ρήξη είναι τέτοια που μπορεί να γίνει σειραφή. Μετά από ένα χρονικό διάστημα αποκατάστασης, αυτός ο μηνίσκος είναι σε εισαγωγικά καινούριος, είναι σαν να μην τον είχαμε σπάσει ποτέ. Αυτός έχει τις ίδιες πιθανότητες να σπάσει σε μια καινούρια κάκωση, όπως και αν δεν τον είχαμε σπάσει από την αρχή. Ένας μηνίσκος ο οποίος έχει υποστεί μια μικρή ρήξη
και κάνουμε μια πολύ μικρή μηνισκεκτομία, όπως λέμε, είναι και αυτός ένας ανέπαφος, ένας ακέραιος μηνίσκος, έστω και λίγο μικρότερος. Έχει τις ίδιες πιθανότητες να τραυματιστεί, όπως είχε και την πρώτη φορά. Ένας μηνίσκος ο οποίος έχει υποστεί εκφυλιστική ρήξη, δηλαδή μία ρήξη η οποία γίνεται με τα χρόνια, όπως ένα τριμμένο ρούχο που το φοράμε πάρα πολύ καιρό, όταν αντιμετωπιστεί χειρουργικά, αρθροσκοπικά, αφαιρείται ένα μεγάλο κομμάτι του και έτσι δεν μπορεί να ξανασπάσει γιατί δεν υπάρχει αυτό το κομμάτι. Σε κάθε περίπτωση, εκείνο που είναι ο βασικός κανόνας για τον χειρουργό, που χειρουργεί αρθροσκοπικά το γόνατο, σε σχέση με το μηνίσκο, είναι ότι πρέπει να αφήνουμε όσο το δυνατόν περισσότερο υγιή μηνίσκο για να παίζει, για να έχει τη λειτουργία που του έδωσε η φύση, να έχει, να προστατεύει το γόνατο. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, ο μηνίσκος δεν ξαναγίνεται. Ακούω συχνά, έχω σπάσει χιαστό, έχω κόψει χιαστό και άλλα. Τι σημαίνει τελικά? Ακούμε πολύ συχνά αυτή την έκφραση και επειδή πολλές φορές υπάρχουν συνδυασμένες βλάβες, υπάρχουν πολλοί ασθενείς οι οποίοι λένε ότι έχω κόψει έσω χιαστό, έχω κόψει χιαστούς, έχω έσω πλάγιο μηνίσκο χιαστό. Εκείνο που πρέπει να ξεκαθαρίζουμε είναι το εξής. Οι χιαστοί είναι δύο σύνδεσμοι, είναι βαθιά μέσα στο γόνατο, είναι ο πρόστιος και ο πίστιος χιαστός και λέγονται έτσι γιατί ο καθένας από τη μεριά του εμποδίζει τη μετακίνηση του γόνατος προς τα μπρος ή προς τα πίσω. Εμποδίζει δηλαδή το γόνατο να είναι ασταθές. Όταν κάποιος από αυτούς τους συνδέσμους σπάσει, και συνήθως είναι ο πρόστιος χιαστός, λέμε ότι έχουμε ρήξη προστίου χιαστού. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται οπωσδήποτε χειρουργική αποκατάσταση. Η ρήξη του χιαστού αντιμετωπίζεται με ενδυνάμωση και φυσικοθεραπείες? Δεν αντιμετωπίζεται με ενδυνάμωση και φυσικοθεραπείες παρά μόνο σε πάρα πολύ λίγες περιπτώσεις. Ηλικιακά προσδιορισμένες, δηλαδή ανθρώπους πάνω από 55-60 χρονών, οι οποίοι δεν κάνουν βαριά χειρονακτική δουλειά, δεν θέλουν ή δεν έχουν αθλητική δραστηριότητα. Σε όλες τις άλλες ηλικίες, ακόμα και σε μεσήλικες, ανεξάρτητα από το αν έχουν αθλητική δραστηριότητα ή όχι, πρέπει να αντιμετωπίζεται χειρουργικά η ρήξη του πρόστιου χιαστού. Ειδικά σε ανθρώπους που κάνουν χειρονακτική δουλειά, ακόμα επαναλαμβάνω και αν δεν έχουν αθλητική δραστηριότητα, η αστάθεια που δημιουργείται στο γόνατο έχει επιπτώσεις στο μέλλον, στους μηνίσκους, στους αρθρικούς χόνδρους, με ένα τελικό στάδιο την αρθρίτιδα. Και άρα θα πρέπει να αντιμετωπίζεται χειρουργικά. Αν φτιάξω το χιαστό μου, θα πρέπει να μην έχω δραστηριότητες για μήνες? Για το θέμα της αποκατάστασης μετά από μια χειρουργική επέμβαση αποκατάστασης πλαστικής, όπως λέμε, του προστίου χιαστού, είναι ένα θέμα που συζητιέται αρκετά. Το να επανέλθουμε σε δραστηριότητες όπως να περπατήσω, να οδηγήσω, να πάω στη δουλειά μου, αυτό μπορεί να γίνει μέσα σε 10 με 15 μέρες. Δουλειά όμως που μπορεί να είναι δουλειά γραφείου ή μια δουλειά με λίγη ορθοστασία. Εάν κάνουμε μια πιο βαριά χειρονακτική δουλειά, τότε το διάστημα αυτό μπορεί να είναι μήνας. Αν η δουλειά μας είναι υπερβολικά σκληρή, απαιτεί αναρρίχηση κλπ., τότε αυτό το διάστημα διπλασιάζεται, μπορεί να είναι γύρω στο δίμηνο. Επιστροφή σε αθλητικές δραστηριότητες ή σε σπορ, που έχουν, ειδικά αυτά που έχουν επαφή με τους αντιπάλους, σε σπορ αναρρίχησης, θα επιστρέψουμε μετά από 4 μέχρι 6 μήνες και το διάστημα αυτό ποικίλει ανάλογα με το είδος του σπορ και της αθλητικής δραστηριότητας που θέλουμε να κάνουμε, αλλά και τον οργανισμό του καθενός. Στο χειρουργείο του χιαστού θα έχω μεγάλες τομές? Μεγάλες τομές δεν έχουμε στο χειρουργείο του χιαστού. Έχουμε μια μικρή τομή, η οποία είναι 2 με 3 εκατοστά, από την οποία πρέπει να πάρουμε μόσκευμα, τένοντες δηλαδή που βρίσκονται δίπλα στο γόνατο και οι οποίοι θα αντικαταστήσουν τον πρόστιο χιαστό και μέσα από αυτή την τομή θα πρέπει να τους βάλουμε στο γόνατο για να υποκαταστήσουμε το σπασμένο σύνδεσμο. Η όλη υπόλοιπη διαδικασία, δηλαδή το να καθαριστεί η άρθρωση, το να ελέγξουμε την πορεία του μοσκεύματος, γίνεται αρθροσκοπικά με 2 μικρές τρυπούλες που είναι σαν κουμπότρυπες, οι οποίες είναι δεξιά-αριστερά του γόνατος. Πρακτικά λοιπόν έχουμε μια πολύ μικρή τομή και κυρίως δεν ανοίγουμε την άρθρωση του γόνατος. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και γι' αυτό που προβληματίζει πολλούς ασθενείς
δηλαδή το θέμα του μετεγχειρητικού πόνου, αλλά και για την αποκατάσταση. Είναι πολύ πιο εύκολη και πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση όταν δεν είμαστε αναγκασμένοι να ανοίξουμε την άρθρωση του γόνατος. Γιατρέ μου, πείτε μας μια τελευταία συμβουλή για το κοινό μας, τελικά τι πρέπει να κάνουμε και τι είναι σημαντικό. Όπως είπαμε, μιλήσαμε για 2-3 βασικές παθήσεις, κακώσεις μάλλον, κυρίως του γόνατος. Υπάρχουν πολλές απόψεις, τις οποίες ο κόσμος τις βάζει στο μυαλό του είτε κουβεντιάζοντας με φίλους, είτε αναζητώντας κάποιες λύσεις διαδικτυακά, χωρίς όμως να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένες και ούτε και σοβαρές, θα έλεγα, αυτές οι σελίδες από τις οποίες διαβάζει. Όταν έχει ένα πρόβλημα τέτοιο, πρέπει καταρχήν να πάει στον γιατρό που εμπιστεύεται. Μπορεί να είναι οικογενειακός του γιατρός, ο παθολόγος του. Το γιατρό που εμπιστεύεται. Από εκεί και πέρα, εκείνος θα το καθοδηγήσει να πάει σε έναν ειδικό. Θα πρέπει να τεκμηριώσει το πρόβλημα, να συζητήσει αναλυτικά, χωρίς προκατάληψη, με τον ειδικευμένο γιατρό για το πρόβλημά του, για να ακούσει τις απαντήσεις που όντως ισχύουν και όχι αυτές που θα ήθελε. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να εμπιστευτεί ένα γιατρό και να προχωρήσει. Υπάρχουν ευτυχώς σήμερα πολλοί τρόποι που μπορεί κανείς να ενημερωθεί από έγκυρα επιστημονικά site επιστημονικών εταιριών και όχι οποιαδήποτε τυχαία ή αυτά που προβάλλουν διαφημιστικά σποτ για τα προβλήματα αυτά. Κύριε Μακρύ, σας ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενήσατε στο ιατρείο σας και μας είπατε τόσο σημαντικά πράγματα και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε πάλι σύντομα. Και εγώ σας ευχαριστώ.